σας καλωσορίσω και εγώ στην πόλη μου. Είναι μεγάλη τιμή να επισκέπτεστε τη Λαμία και να καλείτε και την κομματική οργάνωση προκειμένου να μάθετε από πρώτο χέρι τα της ζωής του τόπου. Τα λόγια τα οποία είπατε και αναφερθήκατε είναι λόγια από έναν σοφό άνθρωπο. Τα επικροτώ όλα. Θέλω να τονίσω το εξής, ότι το 2019 η Νέα Δημοκρατία ξεκίνησε μία προσπάθεια στο Δήμο Λαμίας με τον συνδυασμό του Θήμιου του Καραΐσκου και με όλους τους συνεργάτες του. Οι περισσότεροι είναι εκ νέου υποψήφοι, υπάρχουν και νέοι συνεργάτες. Συνεχίζουμε στο ίδιο στυλ, συνεχίζουμε τον ίδιο δρόμο και πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα είναι αυτό το οποίο θα μας δικαιώσει στις 8 Οκτωβρίου. Ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία και σας ευχαριστούμε πολύ.